Τις περισσότερες φορές και το χοντρό. Απλά εγώ σου λέω ότι είσαι τρομερά δειλό άτομο, μαλάκα. Δηλαδή, όταν είσαι μόνος κατηδία με ένα άτομο, είσαι μια χαρά, ρε παιδί. Μπανανούλι, βασιλάκι, τον αντάλλο. Όταν είσαι μπροστά, χώνεις αβέρτα παλιοχοντρέ, παλιομπανάνα και τον Νικήτα του προσκύνημα. Έτσι, άμα σου πω, ρε μαλάκα, τι το έβαλες αυτό και το εκεί, τώρα πως όσο άλλος. Δεν χρειάζεται να την κάνουμε τώρα. Φτάνει τώρα, τράβηξε. Κάτσε να ακούσουμε μια παπαροθεωρία. Άμα σου πω τώρα πως όσο άλλος, ρε μαλάκα, το έβαλες αυτό και το εκεί, πέρα σε αυτόν ήλιο, θα τα δεις μόνο θα θέλει να πλακωθούμε. Αν ήμασταν οι δυο μας θα έλεγε ναι ρε μαλάκα και θα πήγαινε να το παίρνει και θα τον έσχο. Καταλαβαίνεις. Λοιπόν, μαλάκα, έχω να δεις τώρα φυσικά. Αυτό πρέπει να το προσέξεις μαλάκα. Έχω να δεις. Εσύ μαλάκα είσαι ο πλέον εκνευριστικός αν εντάξει. Μαλάκα, με κουράζεις πάρα πολύ με τη συμπεριφορά σου. Για πάρ' το αυτό σου παρακαλώ πολύ. Και εγώ μαλάκα. Εγώ πιάνω το αντίστοιχο εργαλείο στο δικό μου. Ναι, αλλά το δικό μου πιο μεγάλο. Και τι είναι μαλάκα, το έχουμε μετρήσει, το έχουμε μετρήσει. You know that it's bigger than yours. Ναι, mine is better, it's like block. Mine works at all times, yours is like 45. Mine is a sentimental dick. Δεν σχολιάζω. Καφεδάκι βλέπω το πίτι. Την τελευταία μαλακιά δεν τη σχολιάζω. Ο οδηγός πρέπει να... Έλα, Νικήτα, εντάξει, το παράκαμε. Νικήτα το κάμεις τώρα, φτάνει άντε. Τώρα και τες μαλακίες. Και μία βεβαίως από τον Βασίλη για να κλείσει το βίντεο. Και μια επιβεβαίωση από μένα. Και μία από τον Κωστάκη. Κωστάκη, μία επιβεβαίωση, Κωστάκη. Ο αδερφός είναι πολύ εκνευριστικός και εσύ είσαι πολύ καλό παιδί, Νικήτα. Είναι μαλάκας ο αδερφός, δηλαδή ανησυχώ δηλαδή αν είναι και όντως ο αδερφός σου δηλαδή. Και ένα ύφος επιβεβαίωσης, something like that. Πώς κάνεις. Κάτσε να συμμετέχω και εγώ λίγο σε αυτό το βίντεο γιατί είμαι εκτός τελείως. Τώρα δεν ξέρω αν με παίρνει. Δεν παίρνει, αλλά έτσι στα μπουχές σας.